Ο νέος νόμος για τη φροντίδα των ηλικιωμένων θέτει τα δικαιώματα των ηλικιωμένων σε πρώτη προτεραιότητα. Στόχος του είναι να διασφαλίσει ότι έχετε τη σωστή υποστήριξη και τις πληροφορίες που χρειάζεστε για να λάβετε αποφάσεις σχετικά με τη ζωή σας και τη φροντίδα σας. Σύμφωνα με το νέο νόμο υπάρχουν 3 βασικές αλλαγές που θα σας διευκολύνουν. 1. Να κάνετε τις δικές σας επιλογές. 2. Να έχετε τον έλεγχο της φροντίδας σας. 3. Να βρίσκετε αυτές τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Όλοι έχουν το δικαίωμα να παίρνουν αποφάσεις για τη ζωή τους, συμπεριλαμβανομένων των ηλικιωμένων που έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων. Μια βασική αλλαγή στο νέο νόμο είναι ότι έχετε το δικαίωμα να λαμβάνετε τις δικές σας αποφάσεις. Ωστόσο, εάν θέλετε ή χρειάζεστε βοήθεια για τη λήψη αποφάσεων, μπορείτε να επιλέξετε κάποιον που εμπιστεύεστε να σας βοηθήσει. Αυτό το άτομο μπορεί να καταχωρηθεί επίσημα ως υποστηρικτή σας στο MyAgeCare. Ο ρόλος του εγγεγραμμένου υποστηρικτή προάγει το δικαίωμά σας να λαμβάνετε υποστήριξη για τη λήψη και την επικοινωνία των δικών σας αποφάσεων σχετικά με τη φροντίδα ηλικιωμένων, χρησιμοποιώντας τις αρχές της βοήθειας για τη λήψη αποφάσεων. Στόχος του είναι να σας βοηθήσει να διατηρήσετε τον έλεγχο της ζωής σας. Ένας εγγεγραμμένος υποστηρικτής μπορεί να είναι κάποιος που εμπιστεύεστε, όπως ένα μέλος της οικογένειας ή ένας φίλος, ο οποίος μπορεί να σας βοηθήσει να ζητήσετε, να αποκτήσετε πρόσβαση σε και να κατανοήσετε πληροφορίες, καθώς και να επικοινωνήσετε τις επιθυμίες σας. Δεν θα θέλουν ή δεν θα χρειαστούν όλοι οι ηλικιωμένοι έναν εγγεγραμμένο υποστηρικτή. Το να έχετε έναν εγγεγραμμένο υποστηρικτή δεν σας εμποδίζει να κάνετε κάτι που μπορείτε να κάνετε μόνοι σας. Μπορείτε επίσης να συνεχίσετε να λαμβάνετε υποστήριξη από δικά σας άτομα ακόμη και αν δεν είναι εγγεγραμμένα. Ωστόσο, η εγγραφή ενός ατόμου ως υποστηριχτή σας επιτρέπει σε άτομα και οργανισμούς όπως παρόχους φροντίδας ηλικιωμένων και εργαζόμενους να γνωρίζουν ότι χρειάζεστε την υποστήριξή τους. Η εγγραφή κάποιου ως υποστηρικτή δεν του δίνει το δικαίωμα να λαμβάνει αποφάσεις για εσάς. Όπου είναι δυνατόν, οι πάροχοι υπηρεσιών φροντίδας ηλικιωμένων πρέπει να συνεχίσουν να σας ζητούν να λαμβάνετε οι ίδιοι τις αποφάσεις σχετικά με τις υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων και τις ανάγκες σας, ακόμη και όταν έχετε έναν εγγεγραμμένο υποστηρικτή. Η ικανότητά σας να λαμβάνετε αποφάσεις και να τις κοινοποιείτε σε άλλους μπορεί να αλλάξει με την πάροδο του χρόνου. Επομένως, είναι σημαντικό για τα άτομα που εργάζονται στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων, όπως οι πάροχοι φροντίδας ηλικιωμένων και οι εργαζόμενοι, να γνωρίζουν ποιοι είναι οι εγγεγραμμένοι υποστηρικτές σας και ποιος είναι ο ρόλος τους. Αν ψάχνετε για ένα γυροκομείο, το Star Ratings μπορεί να σας βοηθήσει να συγκρίνετε την ποιότητα και την ασφάλεια διαφόρων γυροκομείων. Τα γυροκομεία λαμβάνουν συνολική βαθμολογία με αστέρια από 1 έως και 5. Περισσότερα αστέρια σημαίνουν ότι ένα γυροκομείο παρέχει υψηλότερη ποιότητα φροντίδας στους 4 βασικούς τομείς αξιολόγησης της απόδοσής τους: εμπειρία των τροφίμων, συμμόρφωση με τους κανόνες, προσωπικό και μέτρα ποιότητας. Οι βαθμολογίες με αστέρια εξετάζονται τακτικά για να σας βοηθήσουν να λάβετε τεκμηριωμένες αποφάσεις σχετικά με τα γυροκομεία που ενδέχεται να εξετάσετε. Η βαθμολογία εμπειρία των τροφίμων βασίζεται στα αποτελέσματα μιας ετήσιας έρευνας που πραγματοποιείται σε οίκους ευγυρίας και αντικατοπτρίζει τη συνολική εμπειρία των τροφίμων τους. Η βαθμολογία συμμόρφωσης προς τους κανόνες βασίζεται στην απόδοση των παρόχων σε σχέση με τους κυβερνητικούς κανονισμούς και τα πρότυπα σχετικά με την ασφάλεια και την ποιότητα της φροντίδας. Ο τρόπος υπολογισμού της βαθμολογίας συμμόρφωσης θα αλλάξει ώστε να ευθυγραμμιστεί με το νέο νόμο περί φροντίδας ηλικιωμένων συμπεριλαμβανομένης της απόδοσης του οίκου ευγυρίας σε σχέση με τα ενισχυμένα πρότυπα ποιότητας φροντίδας ηλικιωμένων. Η βαθμολογία του προσωπικού βασίζεται στο κατά πόσο το Ίδρυμα πληρεί ή υπερβαίνει τους στόχους του σε ό,τι αφορά τον χρόνο παροχής φροντίδας. Ο χρόνος παροχής φροντίδας είναι ο συνολικός χρόνος που αφιερώνεται στη νοσηλευτική και προσωπική φροντίδα από διπλωματούχο νοσηλευτή, προσωπικό φροντίδας ή βοηθό νοσηλευτή.
Τέλος, η αξιολόγηση των μέτρων ποιότητας εξετάζει την ποιότητα της παρεχόμενης φροντίδας σε 5 κρίσιμους τομείς. Πρόκειται για πληγές από πίεση ή κατάκληση, περιοριστικές πρακτικές, απρογραμμάτιστη απώλεια βάρους, πτώσεις και σοβαροί τραυματισμοί, καθώς και διαχείριση φαρμάκων. Ο νέος νόμος για τη φροντίδα των ηλικιωμένων βοηθά τους ηλικιωμένους να κατανοήσουν τον τρόπο με τον οποίο οι πάροχοι χρησιμοποιούν τη χρηματοδότηση και πώς λειτουργούν. Πρόκειται για τη δημιουργία ενός βιώσιμου τομέα όπου οι πάροχοι υπηρεσιών φροντίδας ηλικιωμένων θα είναι υπεύθυνοι για τον τρόπο διαχείρισης των δαπανών, των εσόδων και του προϋπολογισμού τους. Μπορείτε να δείτε πώς αξοδεύουν οι πάροχοι για φροντίδα, διατροφή, προσωπικό και διαμονή στο διαδικτυακό εργαλείο Έβρεση Παρόχου. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτές τις πληροφορίες για να συγκρίνετε τους παρόχους και να αποφασίσετε ποιος ταιριάζει καλύτερα στις προσωπικές σας ανάγκες. Μπορείτε επίσης να προετοιμάσετε ερωτήσεις για να ρωτήσετε τους παρόχους εάν κάτι δεν είναι σαφές ή αν θέλετε να μάθετε περισσότερα. Η δημοσιοποίηση αυτών των πληροφοριών δημιουργεί μεγαλύτερη διαφάνεια και σας προσφέρει σιγουριά. Όλα έχουν σχεδιαστεί για να σας τοποθετήσουν στο επίκεντρο της φροντίδας σας κατά την τρίτη ηλικία. Για να βρείτε τις βαθμολογίες με αστέρια και πληροφορίες για τα γυροκομεία, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το εργαλείο Έβρεση Παρόχου στον ιστότοπο MyAgeCare. Το Υπουργείο Υγείας, Αναπηρίας και Γύρανσης και η Επιτροπή Ποιότητας και Ασφάλειας της Φροντίδας των Ηλικιωμένων παρακολουθούν και ελέγχουν τους παρόχους. Εάν δεν αναφέρουν τις πληροφορίες σωστά, ενδέχεται να υποστούν κυρώσεις βάσει των κανονισμών. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφτείτε το MyAgeCare.